Γεια σας φίλες και φίλοι. Ένα ηλιόψωμο θα σας φτιάξω σήμερα για όσους νηστεύουν. Και για όσους δεν νηστεύουν θα φτιάξω και ένα τυρόψωμο. Πάμε. Σε 1 κιλό αλεύρι, το οποίο αν θέλουμε το κοσκινίζουμε, θα προσθέσουμε όλα τα στερεά υλικά. Μαγιά ξερή, 16 γραμμάρια, 2 φακελάκια, 1 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Μη φοβάστε, δεν θα πάθει τίποτα η μαγιά. Θα τα ανακατέψουμε. Θα κάνουμε στο κέντρο ένα λάκκο. Θα ρίξω μέσα 20 γραμμάρια ξύδι και 680 γραμμάρια ή ml νερό χλιαρό, να το αντέχουμε στο χέρι μας. Τι κουτάλα και ανακάτεμα. Γίνεται και στη μηχανή της κουζίνας. Έλα σιγά τον κόπο. Θα ανακατέψουμε ώσπου να έχουμε μια ομοιόμορφη ζύμη, λίγο κολόδες. 5 λεπτάκια ανακάτευα. Θα το σκεπάσω με ένα καπάκι ή μεμβράνη και μία πετσετούλα και θα το αφήσω σε ζεστό σημείο για 1-1,5 ώρα να διπλασιαστεί σε όγκο. Και τα λέμε μετά. 1 ώρα και 1/4 το είχα σε θερμό σημείο. Έχει τεινάξει το καπάκι πάνω. Θα αλευρώσουμε τον πάγκο εργασίας και θα αδειάσουμε πάνω στο αλεύρι τη ζύμη. Τώρα θα κάνουμε στη ζύμη διπλώματα. Θα παίρνω από τη μια μεριά και θα σπρώχνουμε στην άλλη. Πάντα έτσι σταυρωτά, τραβώντας το ζυμάρι και το αφήνουμε να πέσει από την άλλη πλευρά. Τραβάμε και αφήνουμε να πέσει. Τραβάμε και διπλώνουμε. Τραβάμε και διπλώνουμε. Μην χρησιμοποιείτε πολύ αλεύρι, να μην γίνει πιο σφιχτή η ζύμη. Ας κολλάει λίγο. Εγώ θα το κάνω για 4-5 λεπτά και επανέρχομαι. Αφού λοιπόν τις έχουμε κάνει τα διπλώματα, θα τη μοιράσουμε σε 2 κομμάτια. Το ένα ήμιση θα γίνει τυρόψωμο, το άλλο ηλιόψωμο. Το μισό το βάζω πάλι πίσω στο μπολ, το σκεπάζω και το αφήνω στην άκρη να συνεχίσω με το ηλιόψωμο. Θα στρώσω ένα φύλλο αντικολλητικό χαρτί, θα το ρίξω πάνω λίγο αλεύρι, θα ρίξω πάνω το ζυμάρι μου, θα το αλευρώσω τώρα λίγο, ίσα να μην κολλάει στα χέρια. Και θα αρχίσω τώρα να το ανοίγω, να το φέρω περίπου όσο είναι το αντικολλητικό χαρτί, τραβώντας το προς όλες τις κατευθύνσεις. Θα απλώσω ομοιόμορφα τις ελιές. Εγώ έχω εδώ 175 γραμμάρια, χωρίς κουκούτσι εννοείται. Τώρα μπορείτε να βάλετε όσες θέλετε. Θα τυλίξω τις ελιές ρολό μέσα στο ζυμάρι. Έχω καλύψει μία φόρμα με αντικολλητικό χαρτί, γιατί δεν θα λαδωθεί αυτό το ψωμί καθόλου, είναι νηστίσιμο, για να μην μας κολλήσει στο ψήσιμο. Θα πιέσω λιγάκι το ψωμί εδώ, ίσα ίσα στο μέγεθος της φόρμας, και θα το ρίξω μέσα στη φόρμα με τη ραφή από κάτω. Θα το σκεπάσω με το αντικολλητικό χαρτί και θα το αφήσω σε θερμοκρασία δωματίου για μισή ώρα πριν το ψήσω. Το τυρόψωμο που δεν είναι νηστίσιμο, θα ρίξω λίγο λάδι στη φόρμα, θα τη λαδώσω ολόγυρα, θα ρίξω μέσα και λίγο καλαμποκίτσιο αλεύρι. Θα ρίξω τη ζύμη επάνω στο αντικολλητικό χαρτί το αλευρωμένο και κάνουμε ακριβώς το ίδιο που κάναμε και πριν. Και θα μοιράσω επάνω τη φέτα με τα μυρωδικά και την ντομάτα. Εγώ εδώ έχω 250 γραμμάρια φέτας και 50 γραμμάρια λιαστή ντομάτα. Θυμάρι, ρίγανη, βασιλικό, όλα σε ξερή μορφή. Και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο που κάναμε και πριν
με το ολιόψωμο. Σηκώνουμε το αντικολλητικό χαρτί και ρολάρει μόνο του. Απλά πράγματα με φανταστικό αποτέλεσμα. Θα το πατήσουμε λιγάκι να το φέρουμε στο μάκρος της φόρμας και θα το αφήσουμε να πέσει μέσα. Εδώ θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Έχω ανάψει το φούρνο και προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς της αντιστάσης. Και λίγο καλαμποκάλευρο. Πάει και αυτό για ξεκούραση, παρέα με το άλλο, θα τα ψήσω και τα δυο μαζί. Το μισάωρο πέρασε, έχουν ανέβει πάλι τα ψωμιά. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε τώρα είναι να τα χαράξουμε λιγάκι. Το ελιόψωμο θα το ψεκάσω με λίγο νερό. Το τυρόψωμο, εδώ δεν ρίχνω νερό. Πάνε όπως είναι στο φούρνο για 25 λεπτά και αμέσως μετά θα αφαιρέσω τα αντικολλητικά χαρτιά. Θα τα ψήσω και τα δυο μαζί. Ακριβώς μία ώρα ψήθηκαν. Τα πρώτα 25 λεπτά όπως σας είπα σκεπασμένα με το αντικολλητικό χαρτί. Τον υπόλοιπο χρόνο ανοιχτά. Ειδού το αποτέλεσμα. Το τυρόψωμο έχει ένα κυτρινοπό χρώμα από το καλαμποκίσιο αλεύρι. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν πάνω σε σχάρα πριν τα κόψουμε. Αν και δεν έχει κρυώσει πολύ καλά, θα κάνω μια προσπάθεια να κόψω. Έχει περάσει 1,5 ώρα από τη στιγμή που τα έβγαλα από το φούρνο. Ξεκινώ με το ελιόψωμο. Δεν έχει στεγνώσει το ψωμί, ούτε η κόρα του. Κι ας μην ήταν σε γάστρα. Έκανε καλή δουλειά το αντικολλητικό χαρτί. Ήθελε να κρυώσει ακόμη λίγο. Το τυρόψωμο με τη λιαστή ντομάτα μέσα και τα μυρωδικά. Επιλέξτε φίλοι μου για τους νηστεύοντες και τους μη νηστεύοντες. Εσείς αποφασίζετε. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε να περνάτε καλά. Γεια σας.